31 χωριά είναι αρβανίτικα χωριά. 7 στην περιοχή της Λιβαδιάς. Στη Νότια Εύβοια τα περισσότερα χωριά είναι αρβανίτικα, υπάρχουν όμως και ελληνικά χωριά, ελληνόφωνα χωριά. Η Νότια Εύβοια, όχι η Βόρεια Εύβοια, η Νότια Εύβοια. Βεβαίως μιλάνε ακόμη, άμα πάτε στα καφενεία, οι άνθρωποι μιλάνε μεταξύ τους αλβανικά. Η Βόρεια Άνδρος. Η Βόρεια Άνδρος. Από τη χώρα και πάνω είναι αρβανίτικη. Η γλώσσα που ακούς είναι αρβανίτικη. Όχι τώρα πια, γιατί έχουν... Μιλάμε μέχρι το 1900, γιατί όλα αυτά μετά αγοράστηκαν εξοχικά. Ήρθαν οι πρόσφυγες το 1923 που άλλαξαν τη δημογραφία όλων αυτών των περιοχών, αλλά μέχρι το 1900 να δούμε σε ποιες περιοχές έχουμε αλβανοφωνία. Έτσι, να το δούμε. Δεν το συζητάμε. Όλα τα νησιά του Αργοσαρονικού είναι αρβανιτονίσια. Αν δούμε, ο χάρτης είναι λίγο μικρός, αλλά να δούμε, την άλλη φορά θα έχετε το χάρτη. Πιστεύω ότι ο Δήμος εδώ θα μας το φωτοτυπήσει, επιπεργώς για να το έχετε, όπως το έχει συντάξει εκεί. Ας πούμε, η ελληνική τώρα εδώ, αγαπητοί μου φίλοι, πρέπει να έχετε και πολύ καλό μάτι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Αυτή είναι σήμερα η Ελλάδα, εδώ δεν έχουμε τα όρια. Για να μιλήσουμε για το ελληνικό σημερινό κορμό, αν θέλετε, γιατί κάπως πρέπει να ξεκινήσουμε. Αρβανίτικες περιοχές, με αλβανοφωνία δηλαδή, έχουμε στην περιοχή του ποταμού Θίαμη, του Καλαμά. Ένα γερό σημείο αλβανικής παρουσίας. Μετά νοτιότερα στην περιοχή κοντά στην Άρτα και το Μεσολόγγι. Στη συνέχεια την περιοχή κοντά στη Θήβα και τη Λιβαδιά που είπαμε πριν, τη Νότια Εύβοια, η Αττική. Η Αττική είναι όλοι αλβανόφωνοι, όλα τα χωριά έξω από την Αθήνα, μία γλώσσα ομιλείται, τα αλβανικά σε όλους αυτούς τους αιώνες και μάλιστα το ελληνικό εκτάκτος. Ονομάζεται ελληνικό επειδή κάποιοι μιλούσαν ελληνικά εκεί. Όλα τα άλλα ήταν αλβανικά. Μέσα στην πόλη της Αθήνας, η γλώσσα που ακουγόταν ήταν τα ελληνικά. Ήταν πλειοψηφία ελληνόφωνου χριστιανικού ορθόδοξου πληθυσμού. Αλλά η συνοικία που μπαίνει στην πλάκα από την πύλη του Αδριανού, που είναι η Αγία Κατερίνη, αυτοί ήταν Αρβανίτες, κάτοικοι, εκεί ομιλούνταν αλβανικά και κατά πάσα πιθανότητα η πλάκα προέρχεται από τη λέξη πλάκα, που στα αλβανικά θα πει ο παλιός, ο γέρος, δηλαδή η παλιά περιοχή της Αθήνας. Ενδεχομένως, υπάρχουν πολλές ετυμολογίες για την πλάκα, μία θα μπορούσε να είναι η λέξη πλιάκ, η αλβανική λέξη πλιάκ, θα πει γέρος, γριά, παλιός. Γριά. Εδώ έχουμε το φίλο μας που διορθώνει επί το ορθόδοξο. Τώρα, η περιοχή με το συμπαγέστερο αρβανίτικο πληθυσμό είναι το τρίγωνο Νότια Εύβοια, Αττική, Κορινθία. Αυτή εδώ πέρα δηλαδή η περιοχή, αν τη δείτε στο χάρτη, δεν είναι σχετικά κοντά η μία με την άλλη. Η Κορινθία από το Εξαμήλι και πέρα, Τζένι, η αγαπημένη μου φίλη ξέρει, από τα Εξαμήλια και πέρα είναι αλβανόφωνοι πληθυσμοί, είναι Αρβανίτες. Μέχρι κάτω, ξεκινώντας από τα Εξαμήλια, μέχρι τον Πόρο φτάνοντας. Ερμιονίδα είναι αρβανίτικη περιοχή. Και η Έλληνα. Βεβαίως. Όλα τα νησιά του Αργοσαρονικού και το Αγίστη και η Έγινα και η Σαλαμίνα κτλ. Τα νησιά του Αργοσαρονικού, αρβανίτικες περιοχές. Τώρα, η Κορινθία είναι αρβανίτικη από τα Εξαμήλια και ανατολικά. Από τα Εξαμήλια και δυτικά δεν έχει τόσους πολλούς Αρβανίτες, είναι ελληνόφωνοι κάτι. Τώρα, από εκεί και πέρα, αρβανίτικες περιοχές μέχρι σήμερα, αρβανιτοχώρια υπάρχουν και σε άλλα σημεία της
Πελοποννήσου. Η Πελοπόννησος είχε ισχυρή αντιπροσώπευση αρβανίτικου πληθυσμού. Στην περιοχή της Αχαΐας, αλλά όχι τόσο συμπαγή σαν την Κορινθία. Στην περιοχή της Αρκαδίας επίσης υπάρχουν αρβανίτικα χωριά, επίσης όχι τόσα πολλά. Η Αρκαδία δεν είναι αρβανίτικη περιοχή, αλλά υπάρχουν αρβανιτοχώρια. Και στην περιοχή της Μεσσηνίας επίσης υπάρχουν αρβανιτοχώρια, στην περίοδο και στην Ηλία, στην περιοχή της Ηλίας, όχι όμως τόσο συμπαγή όσο στη βορειότερη Πελοπόννησο. Στην περίοδο της Τουρκοκρατίας, αυτοί οι Αρβανίτες που είπαμε κράτησαν τη χριστιανική ορθοδοξία τους. Διότι και όταν ήρθαν στον Νότο, θα μιλήσουμε γι' αυτό, ήταν χριστιανοί ορθόδοξοι. Όταν ήρθαν ήταν χριστιανοί ορθόδοξοι. Σας θυμίζω ότι οι Αλβανοί έγιναν μουσουλμάνοι αργά, γύρω στο 1700. Εντάξει. Οι δικοί μας Αρβανίτες που ήρθαν από τα βόρεια προς τα νότια, ήρθαν πολύ νωρίτερα, όταν ήταν χριστιανοί ορθόδοξοι σχεδόν οι πάντες, και κράτησαν τη χριστιανική τους ορθοδοξία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για το ελληνικό κράτος που δημιουργήθηκε. Διότι δεν μας χώριζε τίποτα. Διότι το ελληνικό κράτος δημιουργήθηκε πάνω στη βάση της θρησκείας στην ουσία. Οι μάχοι γίνονταν μεταξύ χριστιανών, ορθοδόξων και μουσουλμάνων. Έτσι δεν μας χώριζε κάτι με τους Αλβανίτες Έλληνες και ας μιλούσαν αλβανικά. Ή ήσαν δήλωση. Προσέξτε να δείτε, αυτό είναι από τα σπουδαιότερα πράγματα που έχουν συμβεί στην ελληνική ιστορία. Αν δεν ήταν αυτό, πιθανότατα να μην είχε δημιουργηθεί ελληνικό κράτος το 1830. Θα σας εξηγήσω γιατί. Και ήδη θα καταλαβαίνετε γιατί. Φανταστείτε να έχεις το Μιαούλι απέναντί σου, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, τον Αντρούτσο απέναντί σου, τον Καραϊσκάκη, ο Καραϊσκάκης ήταν αρβανιτόμαχος απέναντί σου, ο Κριεζής απέναντί σου, θα έχεις πολύ μεγάλο ζόρι να βγάλεις πέρα αυτή την επανάσταση, έτσι. Ο Κολοκοτρώνης δεν είναι βέβαιος. Ήταν όμως βλάμης, είχε αλλάξει αίμα. Ο Κολοκοτρώνης είχε γίνει αδελφοποιητός με τους Λαλαίους, που είναι η χαρακτηριστική Λάλας, Λαλιώτης. Το συζητάμε. Λοιπόν, προσέξτε να δείτε. Οι Αρβανίτες του Νότου κρατήσαν τη χριστιανική ορθοδοξία. Κεφαλαιώδες πράγμα αυτό. Σε ποια σημεία άλλαξαν πίστη? Σε τρία. Στην περιοχή του Καλαμά, του ποταμού Θίαμη, εκεί κατοικούσαν οι Τσάμιδες. Η Ελλάδα σήμερα, τα τελευταίες δεκαετίες, είναι μπροστά σε ένα ζήτημα που λέγεται το τσάμιδο πρόβλημα. Μας έχουμε καταγγελθεί στα ευρωπαϊκά δικαστήρια για αυτό το θέμα και τα λοιπά. Είναι το ζήτημα του τσάμιδο. Οι Τσάμιδες κατοικούσαν στην περιοχή που σήμερα είναι η δικιά μας Ήπειρος. Έτσι. Σε αυτή την Ήπειρο, σε ένα, όχι όλοι, σε ένα σημείο εκεί, στην περιοχή του Καλαμά, ήταν χωριά αλβανόφωνα, οι Τσάμιδες, οι οποίοι και άλλαξαν θρήσκευμα, έγιναν μουσουλμάνοι. Έχει σημασία με τις εξελίξεις που τις έχουμε μπροστά μας. Θα τις βρούμε μπροστά μας. Ήδη θα μας έρθει αυτή η ιστορία. Θα σας εξηγήσω τώρα. Οι Τσάμιδες λοιπόν άλλαξαν θρήσκευμα. Εκεί ήταν μουσουλμάνοι αλβανόφωνοι. Το θρήσκευμά τους επίσης άλλαξαν οι Αλβανοί της περιοχής της Ηλίας, μιας περιοχής της Ηλίας, οι Λαλαίοι. Στο Λάλα. Στο Λάλα. Το υπέροχο δάσος έχετε πάρει. Σε αυτό να το διασχίσει κανείς. Αριστούργοι. Λοιπόν, εκεί σε αυτή την περιοχή, έξω από το δάσος όμως το μαγικό, το έχουμε κάνει μαζί στη Φωλό, εκεί είναι τα χωριά των Λαλαίων. Αυτοί οι Λαλαίοι ήταν μουσουλμάνοι Αλβανίτες, οι οποίοι φυσικά στην Επανάσταση, στην αρχή τάχθηκαν με την Επανάσταση γιατί ήταν αδελφοποιητοί του Κολοκοτρώνη, αλλά μετά εναντίον της Επανάστασης και τελικά έφυγαν. Σαν Τούρκοι δηλαδή, εντάξει. Και επίσης 30 τόσα χωριά, θα σας γελάσω, δεν θυμάμαι ακριβώς τον αριθμό τους, κάτι 30, 35, 36 χωριά,
βόρεια από την Καλαμάτα, σε μια περιοχή που λέγεται Βαρδούνια. Οι Μπαρδουνιώτες, Αλβανίτες ήταν αυτοί. Και αυτοί είχαν εκμουσουλμανιστεί. Και έτσι έφυγαν όταν έγιναν τα γεγονότα στην Πελοπόννησο. Πολέμησαν με τους Τούρκους και όταν πήγανε οι Τούρκοι, κακήν κακός λόγω της Επανάστασης, έφυγαν και αυτοί. Ως Τούρκοι. Δεν ήσαν Τούρκοι, ήταν Αλβανοί, μουσουλμάνοι που κατοικούσαν εκεί. Όμως η συντριπτική πλειοψηφία των Αλβανοφώνων μας ήταν χριστιανοί αυτό που λέμε Αρβανίτες. Τώρα, μισό λεπτό. Πότε έρχονται αυτοί οι πληθυσμοί? Αυτό είναι σημαντικό. Και πρέπει να σας πω ότι όλη η υπόλοιπη βιβλιογραφία, όποιος γράφει για την Νότια Χερσόνησο, για την Ελλάδα και είναι μη Έλληνας, για αυτούς τους πληθυσμούς χρησιμοποιεί τον όρο Albanians. Μόνο εμείς χρησιμοποιούμε τον όρο Αρβανίτης. Είναι εδώ που μας συμφωνούμε. Και ακόμα μιλάνε αλβανικά, τουλάχιστον οι παππούδες, γιατί τώρα με τις τηλεοράσεις, το Νατάλ, οι νέες γενιές, δεν, κουτσό. Τώρα που ήρθαν οι νέοι Αλβανοί, ενισχύθηκε ξανά η αλβανοφωνία σε διάφορες περιοχές, επειδή ήρθαν τώρα οι Αλβανοί. Λοιπόν, από πού ήρθαν αυτοί? Αυτοί, προσέξτε να δείτε, πρέπει να πούμε κάτι. Στα αλβανικά βουνά, ποια είναι αυτά ακριβώς? Ξέρετε, δεν έχουμε, τώρα είναι καινούριες. Τα σύνορά μας είναι καινούρια στον χώρο. Αλλά κάπου λέμε ότι είναι περίπου κοιτίδα των Αλβανών, από ο καθένας όπου το πει. Αλλά εκεί πάνω από τη Βόρεια Ήπειρο και πάνω έχουμε συμπαγείς και συμπαγέστερους αλβανικούς πληθυσμούς που φτάνουν μέχρι το Μαυροβούνιο. Λαμβάνω την τιμή να σας αναφέρω ότι ένας ποσοστό του πληθυσμού του Μαυροβουνίου, το Μοντενέγκρο δηλαδή, είναι αλβανικής καταγωγής και μάλιστα γκέγκιδες, δηλαδή οι πιο σκληροτράχυλοι Αλβανοί. Θα μιλήσουμε για αυτούς. Το ίδιο συμβαίνει και στη Φιρόμ, στην πρώην Ιουγκοσλαβική Μακεδονία, όπου ένα ποσοστό της τάξης του 30% είναι Αλβανοί και μάλιστα επίσης γκέγκιδες. Μουσουλμάνοι Αλβανοί. Έτσι, εκεί. Το ίδιο συμβαίνει και στην περιοχή του Κωσυφοπεδίου. Το Κωσυφοπέδιο που ήταν νότια περιοχή της Σερβίας, τώρα έχει γίνει ένα παράξενο μόρφωμα σε λίγο, θα γίνει ανεξάρτητο και αργότερα θα ενωθεί με την Αλβανία. Σας το υπογράφω. Και θα ενωθεί και η Φιρόμ με όλα αυτά και θα γίνει μια... Κάποτε, μπορεί να μην ζούμε, θα γίνει. Και στην περιοχή του Κωσυφοπεδίου.